συνάδελφο, ομότιμο καθηγητή του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου της Θεσσαλονίκης, από το τμήμα Ιταλικής Φιλολογίας και Γλωσσολόγο, τον κύριο Αντώνιο Τουρκούτη, να μας αναπτύξει την εισήγησή του με θέμα φαλκάρια, τσελιγκάτα, βλάχων, αρμάνων. Καλησπέρα σας. Λόγος δικός σας. Εγνατία οδός, κάλετσε αμάρα, ο μεγάλος δρόμος των βλάχων και βλάχοδίτες των βυζαντινών χρονογράφων η Αρμάνη. Εγνατία, η αυτοκρατορική οδός των Ελληνορωμαίων, η μεγάλη αρτηρία όπου ο κόσμος των Αρμάνων βλάχων, είτε ως ένοπλοι καστροφύλακες κομβικών σημείων της, είτε ως αγωγιάτες κυρατζίδες που οδηπορούσαν ασταμάτητα πάνω στο ατέλειωτο λιθόστρωτό της, την στήχιοναν για αιώνες, αλλά οδίτες βλάχοι και οι Αρμάνοι κτηνοτρόφοι που με τις εποχικές διαδρομές τους κάθε φθινόπωρο και άνοιξη διατηρούσαν ανοιχτές τις προϊστορικές βλαχόστρατες, καθώς ενώνοντας τους κάμπους με τα βουνά και τέμνοντας την Εγνατία οδό των Ρωμαίων και τη βασιλική οδό των Μακεδόνων, έπλεκαν τα δίχτυα των βλάχων και της Ρωμιοσύνης γενικότερα. Φαλκάρια τσελιγκάτα, των βλάχων της Πίνδου, της Αλβανίας και των Σαρακατσάνων, άτυποι κτηνοτροφικοί συνεταιρισμοί, που ενώ με τα προϊόντα τους συντηρούσαν τον κόσμο, με την παρουσία τους την περίοδο της καλοκαιρίας πάνω στα άγρια βουνά εξημέρωναν τον τόπο. Τσελιγκάτα, φυτόρια από όπου το επαναστατημένο γένος άντρισε τους πιο γενναίους μαχητές στον αγώνα για την απελευθέρωσή του. Τα πρώτα ίχνη κτηνοτροφικής ζωής στην Ήπειρο και τη Θεσσαλία εμφανίζονται την εποχή του Λίθου, καθώς την γεωργοκτηνοτροφία αρχίζει να εξασκεί ο προϊστορικός άνθρωπος γύρω στην 1η π.Χ. χιλιετία, οπότε από κυνηγός και τροφοσυλλέκτης γίνεται μικρογεωργός και μικροκτηνοτρόφος. Όταν όμως το ζωικό κεφάλαιο αυξάνεται και η ανάγκη για πράσινη χλώη δεν ικανοποιείται τους θερινούς μήνες στους χαμηλούς βοσκότοπους της Μεσογείου, τότε αρχίζει η σταδιακή μετακίνηση στα ψηλότερα βοσκοτόπια, όπου το χόρτο αυθονεί και διατηρείται χλωερό. Την παραπάνω υποθετική εικόνα επιβεβαιώνουν τα όσα μου είπαν ηλικιωμένες γυναίκες από την Τζούρτζα προποτάμου, οι οποίες θυμούνταν ότι κάθε τόσο τα καλοκαίρια μαζί με τους άντρες μετακινούσαν τις στρούγγες όλο και ψηλότερα στις πλαγιές των γύρω βουνών, μέχρι που τις έστειναν επάνω στις σπανούρες όπου λείπουν τα δέντρα, ενώ το χόρτο συνιστά την τελευταία πράσινη εφεδρεία. Κτηνοτρόφους νομάδες που κατέβαιναν μέχρι τα χυμαδιά της Θεσσαλίας, από όπου μάλιστα παρέλαβε στοιχεία αιωλικά και η δωρικότροπη τους γλώσσα, θεωρεί τους πρώτους Μακεδόνες ο ιστορικός Νίκολας Χάμοντ. Έτσι, την αρχαϊκή κτηνοτροφική λεβαία της Άνω Μακεδονίας την ονομάζει μεταφορικά προϊστορική Σαμαρίνα. Ο ίδιος ερευνητής εντοπίζει ομοιότητες ανάμεσα στην κτηνοτροφική ζωή των παλιών Μακεδόνων και των βλάχων της Αβδέλας, του Περιβολίου και της Σαμαρίνας, καθώς αντιπαραβάλλοντας στοιχεία από την κουλτούρα των δύο ομάδων βρίσκει κοινά μεταξύ τους γνωρίσματα. Την πρώτη ξεκάθαρη παράδοση για ημινομαδική ζωή των αρχαίων διασώζει ο Σοφοκλής στην τραγωδία του Ιδίππους Τύραννος. Ο Κιθερώνας, το βουνό όπου ο αρχαίος Σοφοκλής μας πληροφορεί ότι ξεκαλοκαίριαζαν κοπάδια Θηβαίων και Κορινθίων, βρίσκεται στη Βιωτία, ενώ ο κάμπος των Θηβών, όπου ξεχύμαζαν, εξυμνούνταν από τους βλάχους Βεργιάνους ως τα καλύτερα μαντριά, δηλαδή χυμαδιά, καθώς το έλεγαν ποιητικά. Σαν της Βέργιας τα βουνά και σαν της Φίβας τα μαντριά δεν υπάρχουν στον Ντουνιά. Τα τσελιγκάτα των Γραμμουστάνων, που μέχρι τη δεκαετία του 1920 ανεβοκατέβαιναν από το κάμπο του Βουθρωτού στα βοσκοτόπια ψηλά στο Γράμμο, είχαν τον ίδιο ποιμενικό βίο με τις αρχαίες φυλές της Βορείου Πίνδου και της Πελαγωνίας, τους Τυμφαίους, Ορέστες, Λιγκέστες και Πελαγώνες, όπως διαπίστωσε ο Χάμοντ. Να σημειωθεί ότι στο Βουθρωτό, απέναντι από την Κέρκυρα, κατέληγε παρακλάδι της Εγνατίας. Τα μακεδονικά του τα φύλλα είχαν αντιπαλότητα με την κεντρική κυβέρνηση της Πέλας. Αυτό οι Ρωμαίοι το εκμεταλλεύτηκαν και τους πήραν με το μέρος τους.
Από τότε καθώς η Δυτική Μακεδονία ανακηρύχθηκε Μακεδόνια Λίμπερα, ελεύθερη Μακεδονία, αρχίζει η μαζική στράτευσή τους και συνάμα ο γλωσσικός των εκλατινισμός. Γι' αυτό στα ίδια μέρη των παραπάνω αρχαίων ποιμενικών φυλών έχουμε τα χωριά Κιτίδες των Βλάχων της Πίνδου. Με Μακεδόνες ορεινούς για αιχμή του δώρατος, ο Τραϊανός καταβάλει το 106 μετά Χριστόν τους Δάκες πέρα από το Δούναβι και στους Μακεδόνες αυτούς αναθέτει να τους φυλάγουν. Πέμπτον μακεδονικών ενδακία θα μας βεβαιώσει αρχαία ιστορική πηγή. Αυτοί οι Ελληνορωμαίοι της 5ης Λεγεώνας, οι Πεμπτάροι, οι Τσιντσάροι κατά τους Σέρβους, μετάγγισαν τη λαϊκή λατινική που από την Νότια Ιταλία έφτανε στο Δυράχη, την Απολωνία και το Βουθρωτό και μέσα από την Εγνατία με τις βορειότερες διακλαδώσεις διοχετευόταν και στους πληθυσμούς της ενδοχώρας μέχρι και τη Δακία. Έτσι ρίζωσε στον ευρύτερο βαλκανικό χώρο η λατινοφωνία. Έτσι εξηγείται και η γλωσσική συγγένεια ανάμεσα στα αρμάνικα και τα ρουμάνικα. Τη διαφορά τους οριοθετεί ένα α. Αρωμάνι ή Αρμάνι και Ρουμάνι ως εθνικά ονόματα χωρίζονται με ένα α. Το α προθετικό που εμείς οι Ελληνόβλαχοι το κληρονομήσαμε από το γλωσσικό υπόστρωμα των Δυτικομακεδόνων προπατόρων, οι οποίοι την πόλη Λεβαία της Ελίμιας την πρόφεραν Αλιβαία και τους κατοίκους της Αλιβαίους, όπως το μαρτυρεί επιγραφή στο Μουσείο της Βέρειας. Γι' αυτό το λατινικό levatum το προφέρουμε αλόατ, δηλαδή ζυμάρι. Το λάθος αλάθ, αλάθους το λένε και οι Γρεβενιώτες. Το ρίζι αρίζ, το ράδιο αράδιο, το λατινικό ρεμάνεο αρμούν, δηλαδή μένο κτλ. Λέξεις από τον χώρο της ποιμενικής ορολογίας, με αρχαιοελληνική προφορά και σημασία, πέρασαν από τα πρωτοβλάχικα στα ρουμάνικα. Αυτό όμως είναι θέμα ιδιαίτερης ομιλίας. Ο ακαδημαϊκός Αντώνης Κεραμόπουλος θεωρεί πως οι βλάχοι κτηνοτρόφοι της Πίνδου κάνουν την ίδια ημινομαδική ζωή με τους αρχαίους κτηνοτρόφους Περεβούς, τους οποίους ο Όμηρος παρουσιάζει να μετακινούνται εποχικά ανάμεσα στην ορεινή Δοδόνη και τον κάμπο του Τυρνάβου. Για τους ίδιους κλιματικούς και βιολογικούς λόγους μετέφεραν τα κοπάδια τους στα Χυμαδιά και οι αρχαίοι κάτοικοι της Θεσσαλικής και νοτιότερης Πίνδου, οι Δόλοπες, οι Απεραντινοί και οι Ευρυτάνες κατά τον ερευνητή Μάρκο Γκιόλια. Ο ίδιος σημειώνει ότι ξένοι για τη Βαλκανική και την Ελλάδα νομάδες εισβολής μεταβλήθηκαν σε γεωργοκτηνοτρόφους και, απροσάρμοστοι στις τοπικές συνθήκες, σταμάτησαν το νομαδικό βίο. Γι' αυτό θεωρεί τους βλάχους της Αλβανίας, τους τροπαλιζόμενους, μετακινούμενους δηλαδή ανάμεσα σε δύο εποχικούς καταβλισμούς, ως πανάρχιους αυτόχθονες κτηνοτρόφους, οι οποίοι στα νεότερα χρόνια κατέβηκαν στην Ακαρνανία, όπου από τα παιδινά του Ξηρόμερου, κοντά στον Αχελώο, έβγαιναν τα καλοκαίρια στα βουνά της Ευρυτανίας με κοπάδια από 120.000 πρόβατα και 10.000 μεγάλα ζώα. Και από τους αρχαίους ημινομάδες θα πάμε τώρα στους μεσαιωνικούς ημινομάδες βλάχους. Κτηνοτρόφοι που παραχυμάζουν στη Θεσσαλία, ενώ τα χωριά τους είναι πάνω στην Πίνδο, για πρώτη φορά αναφέρονται το 1333 από τον Ιωάννη Καντακουζινό. Δεν καταγράφονται όμως με το όνομα Βλάχοι, αλλά με το όνομα Αλβανοί. Οι Βλάχοι αυτοί του Καντακουζινού είναι μεγαλοτσελιγκάδες από την Αλβανία. Επομένως, η λέξη Αλβανοί αποδίδει εδώ γεωγραφική σημασία και όχι εθνική. Έχω ακούσει σχετικά Σαρακατσάνους, πολίτες και Κασανδρινούς, που τους Αρβαντόβλαχους αποκαλούν Αρβανίτες ή Αλβανούς. Άλλωστε, σύμφωνα και με ιστορικές πηγές, οι Λατινόφωνοι φέρονται ως οι παλαιότεροι κάτοικοι της Αλβανίας πολύ πριν τους Σκυπετάριδες Αλβανούς. Αλλά η Άννα Κομνηνή, πριν τον Κατακουζινό, μας λέει ότι με τον όρο Βλάχοι ο κόσμος εννοούσε όσους έκαναν ζωή νομαδική. Όσο για τη μορφή που είχε στα βυζαντινά χρόνια η κτηνοτροφία των Βλάχων από τη Θεσσαλία, ο στρατηγός Κεκαυμένος γράφει: «Αυτή είναι η συνήθεια των Βλάχων, τα ζωντανά κεφαμελιές τους να βρίσκονται από τον Απρίλη μέχρι τον Σεπτέμβρη μήνα σε ψηλά βουνά και ψυχρότατους τόπους». Ο ίδιος στρατηγός, νικημένος από Θεσσαλούς Γιώργους και Βλάχους κτηνοτρόφους που αντέδρασαν στη βαριά φορολογία, έβγαλε την πίκρα του με αρνητικούς χαρακτηρισμούς για τους Βλάχους, που τους θεωρεί επίλιδες, δηλαδή ξενόφερτους από τη Δακία. Σήμερα, ωστόσο, οι απόψεις του δεν γίνονται αποδεκτές μήτε καν από Ρουμάνους ιστορικούς ακόμα. Γιατί διαπιστώθηκε ότι όσα γράφει είναι αντιγραφή από τον Δίωνα Κάσιο,
που έγραψε για την κατάκτηση της Δακίας από τον Τραϊανό στις αρχές του 2ου μετά Χριστόν αιώνα. Αλλά και όσοι γράφουν ότι η καταγωγή των Βλάχων ανάγεται στην Ιταλία ή τη Δακία, ομολογούν ότι δεν το γνωρίζουν με βεβαιότητα, γιατί σε καμιά ιστορική πηγή δεν βρήκαν κάτι σχετικό. Και εμείς τώρα τους πληροφορούμε, έστω και ετεροχρονισμένα, ότι αν διάβαζαν τον Ιωάννη Λιδό θα έβρισκαν την ξεκάθαρη μαρτυρία του, πως Έλληνες στην καταγωγή τον 6ο αιώνα, την εποχή του Ιουστινιανού, μιλούσαν τη λαϊκή λατινική. Παρά τα αυτά, κατά τον Μεσαίωνα δεν αποκλείεται να είχαν καταφτάσει από την Βαλκανική ενδοχώρα ολιγάριθμες πατριές λατινοφώνων κτηνοτρόφων που προσαρμόστηκαν στον χώρο των εντόπιων ημινομάδων Ελληνοβλάχων και συγχρονίστηκαν με αυτούς. Τέτοια είναι η περίπτωση των Βλάχων από την Αλβανία, που κατέγραψε ο Κατακουζινός, την οποία κιόλας ανέφερα. Έτσι, η φάρα των Αρμάνων ποιμένων, ενισχυμένη βιολογικά, θα τα βγάλει πέρα με πολλή επιτυχία στα δύσκολα χρόνια, όταν η Ρωμιοσύνη βρέθηκε κάτω από τον ζυγό των Οσμανλίδων. Είναι τότε που το προνόμιο να πληρώνουν τον φόρο αποκλειστικά στη Βαλιντέ Σουλτάνα και την ευημερία διαδέχονταν τα βαριά χαράτσια και οι ληστρικές καταδρομές στα κοπάδια και τις ανθυρές ελληνοβλάχικες κοινότητες. Η κατάσταση τούτη ανάμεσα στην ευημερία και τον κατατρεγμό κράτησε αιώνες και είναι τότε που οι δυνάμεις και το ανάκαρο των Αρμάνων δοκιμάζονται και αυτοί αποδείχνονται ανώτεροι των περιστάσεων. Χωριά καταστρέφονται και χωριά αναγεννώνται σαν τα μανιτάρια στην επικράτεια της Πίνδου. Αλλά και όταν ο άνεμος της προσφυγιάς τους απομακρύνει από τις προγονικές των εστίες, ριζώνουν και προκόβουν στον καινούριο τόπο. Η παρουσία τους, οπουδήποτε εγκατασταθούν, φέρνει την ευλογία των γαλακτοκομικών και των μάλινων βιοτεχνικών προϊόντων που τονώνουν την εμπορική κίνηση. Συνιστά παράλληλα και την ελληνική παρουσία, έστω και βλαχόφωνη, σε περιοχές με περιορισμένη ελληνοφωνία. Έτσι, για παράδειγμα, στη Τζουμαγιά, τώρα Ηράκλεια Σερών, όπου κατέφτασαν οι μηνομάδες Αρμάνοι Βλάχοι από τη Δυτική Μακεδονία, σημείωσα πως οι από αιώνες εκεί Ινδόγλωσσοι γύφτοι τον Έλληνα γενικά τον λένε Βλάχο. Στην ίδια Κομόπολη η πρωτομή του Μακεδονομάχου Στέργιου Βλάχμπεϊ εξηγεί μεταξύ των άλλων γιατί ο Έλληνας εδώ ονομάζεται Βλάχος. Το ίδιο σημειώθηκε με τα Τσελιγκάτα που από τα βλαχοχώρια της Γρεβενιώτικης Πίνδου μετακινήθηκαν στο Βέρμιο και τα Πιέρια. Εδώ πύκνωσαν τον ελληνοχριστιανικό πληθυσμό της περιοχής που μετά την καταστροφή της Νάουσας το 1822 είχε αποδεκατιστεί. Έτσι ζωντάνεψαν και πάλι τα ερειπωμένα χωριά Ξηρολίβαδο, Σέλι, Ντόλιανη και Γραμματίκοβα. Και ήταν αυτοί που με επικεφαλής τους Τσελιγκάδες Πέτρο και Παύλο Μπαντραλέξη από την Αυδέλα επαναστάτησαν το 1878 στα Πιέρια για να αντιδράσουν στη συνθήκη του Αγίου Στεφάνου με την οποία η Μακεδονία παραχωρούνταν στη Βουλγαρία. Και εκεί στον γκρεμό του Γαλακτού, πάνω από τη Βεργίνα Παλατίτσια, 7 βλαχοπούλες από το Σέλι έπεσαν, επαναλαμβάνοντας την αυτοθυσία των γυναικών της Νιάουστας και το χορό του Ζαλόγκου με τις Ουλιοτοπούλες που ήταν κόρες αρβαντόβλαχων ημινομάδων. Οι βλάχοι, νομάδες και ημινομάδες έπρεπε να προστατεύουν τα κοπάδια τους από άρπαγες και ζουλάπια. Γι' αυτό οπλοφορούσαν νόμιμα, ενώ φρόντιζαν παράλληλα να έχουν και κάποιους στο κλαρί για να αντιμετωπίζουν τους ληστές. Ήταν επομένως οι επίλεκτοι και τιμοπόλεμοι μαχητές, ασκημένοι σε νυχτερινές πορείες, στερήσεις και κακουχίες. Έτσι, ενώ ήταν ελεύθερα αγριοπερίστερα του βουνού και του κάμπου, τους βρίσκουμε κλεισμένους εθελοντικά στο Μεσολόγγι, όπου πολεμούν στο πλευρό των άλλων Ελλήνων και όπου όλοι μεταβάλλονται σε ελεύθερους πολιορκημένους. Ανάμεσά τους ξεχώρισαν ο καπετάν Μάρτος Ράμος από την Αυδέλα και ο καπετάν Φλόρος με τα παιδιά της Σαμαρίνας. Αλλά και στο Μοριά οι βλαχοποιημένες Σαρακατσάνοι, βλάχοι της Αλβανίας και της Πίνδου στάθηκαν το δεξί πολεμικό χέρι του Κολοκοτρώνη κατά τον γραμματέα του τον Φωτάκο. Την πτυχή με την ηρωική παρουσία των βλαχοποιημένων θα την κλείσω με την εκτίμησή τους από τον ιστορικό Φάνη Μιχαλόπουλο. Οι βλαχόφωνοι γράφοι της Πίνδου, Γράμμου, Βερμίου, Χασίων, οι ωραίοι και λεβεντόκορμοι και ανδριότατοι βοσκοί ήσαν ελληνικότατοι στην ψυχή και το φρόνημα. Και από το αγωνιστικό ηρωικό κεφάλαιο θα πάμε στη δομή του τσελιγκάτου ή φαλκαριού. Η λέξη τσέλιγκας έχει σλάβικη προέλευση, ενώ η λέξη φαλκάρι προέρχεται μεταφορικά από το
φολκάρε δρεπάνη της διαλέκτου των Αρβαντόβλαχων. Τη σημασία τσελιγκάτο η λέξη φολκάρε την πήρε από το ημικυκλικό σχήμα διάταξης που είχαν οι καλύβες στα χυμαδιά, που ήταν όμοιο με δρεπάνη, το οποίο στα λατινικά της όψιμης περίοδου λεγόταν φάλκε, φάλκε φολκάρι. Την όχι τυχαία εμφάνιση στο χώρο της Υπήρου του ποιμενικού όρου φολκάρε επιβεβαιώνει και ο Ήλιος Κέσσερας, που γράφει πως τα κοπάδια στην Ήπειρο τον 1ο π.Χ. αιώνα ήταν σε υπεραφθονία, πράγμα που το είχαν σε μεγάλη εκτίμηση. Σχετικός νομίζω πρέπει να είναι και ο χαρακτηρισμός της εντόπιας πυνδικής ράτσας προβάτωνος ως όη πυρίτη, υπηρωτικά πρόβατα, στη γλώσσα των Αρμάνων. Και όπως τον Κισέμι, ο πρωτολάτης του κοπαδιού πρέπει να είναι το καλύτερο κρυάρι ή τραΐ, παρόμοια και ο επικεφαλής του φαλκαριού, ο Τσέλιγκας, έπρεπε να είναι ο καλύτερος, ο ικανότερος και αν είναι δυνατόν και ο πλουσιότερος ανάμεσα στους συνεταιριζόμενους κτηνοτρόφους, οι οποίοι και τον εξέλεγαν. Απαιτούμενα προσόντα του, προνοητικότητα και διοικητική ικανότητα, κύρος, εξυπνάδα, πείρα, υπευθυνότητα και σοβαρότητα, να ξέρει τη γλώσσα των κυριάρχων καθώς και τη γλώσσα του πληθυσμού όπου κινούνταν τα κοπάδια, να γνωρίζει γραφή και ανάγνωση, να έχει γνωριμίες και κοινωνικές διασυνδέσεις, να είναι ευέλικτος και αποφασιστικός σε δύσκολες περιστάσεις. Στην κοινότητα του Τσελιγκάτου, οι κτηνοτρόφοι ως μέλη του είχαν συνείδηση των υποχρεώσεων και ανταποκρίνονταν με προθυμία στην εκπλήρωσή τους. Με το πνεύμα ο ένας για τον άλλο και ο ένας για όλους διατηρούνταν η συνοχή της ποιμενικής κοινότητας. Το εγώ ήταν ενταγμένο στο ευρύτερο πλαίσιο του εμείς. Γι' αυτό και η ψυχολογία τους ήταν ανεβασμένη καθώς ο ένας ακουμπούσε στον άλλο. Στο Τσελιγκάτο τηρούσαν κατάστοιχο με 2 στήλες. Η μία για τα έσοδα και η άλλη για τα έξοδα. Στα έσοδα γράφονταν πωλήσεις μαλλιών, δερμάτων, τυριών, γάλακτος, αρνιών, μάτουρων, δηλαδή γερασμένων προβάτων και πουλαριών. Στα έξοδα γράφονταν οι πληρωμές για τα τοπιάτικα, δηλαδή τους βοσκότοπους, φόροι, τζερεμέδες, δηλαδή αγροζημιές, μισθοί βοσκών, παραστατικά έξοδα του Τσέλιγκα και κονδύλια για τον ανεφοδιασμό του Τσελιγκάτου. Τα έσοδα και τα έξοδα υπολογίζονταν ανάλογα με τα κεφάλαια εγωπροβάτων του κάθε μέτοχου, αλλά και με βάση τις ημέρες που κάθε μέτοχος έβοσκε τα πίμνια ή πρόσφερε εργασία. Παραδείγματος χάρη στην Κασερία, το τυροκομείο της Στάνης και αλλού. Ρίζα και θεμέλιο στην οικονομική ανάπτυξη των περίφημων κάποτε βλάχικων κοινοτήτων στάθηκε η κτηνοτροφία. Τα προϊόντα της έτρεφαν και έντυναν τον κόσμο, πράγμα που μας επιτρέπει να μιλάμε για τον ζεστό βλάχικο πολιτισμό. Οι επαγγελματικοί κρίκοι με τους κτηνοτρόφους, βιοτέχνες, κερατζίδες και εμπόρους σχημάτιζαν την χρυσή κοινωνικο-οικονομική αλυσίδα κατά την εποχή της ακμής των αρμάνικων ορεινών αστικών κέντρων. Για την οικονομική τους ευρωστία και το πολιτισμικό τους επίπεδο οι ξένοι περιηγητές εκφράστηκαν με τα καλύτερα λόγια. Άλλωστε, κατά τον Κάρολο Μάρξ, την χρηματική οικονομία πρώτοι αναπτύσσουν οι νομαδικοί λαοί. Κατά τον ίδιο, και όχι μόνο, η υλική και πνευματική ανάπτυξη πάνε χέρι-χέρι και τότε ο άνθρωπος, γράφει ο Μάρξ, παράγει επίσης σύμφωνα με τους νόμους της ομορφιάς. Μεγάλο το θέμα φαλκάρια, πολλές οι πτυχές του που απαιτούν ιδιαίτερη ανάπτυξη. Ταλέπορος και σφυριλατημένος από τη φύση του επαγγέλματός του, ο κόσμος του Τσελιγκάτου, νικητής απέναντι στις αντίξωες συνθήκες, περήφανος για τα κοπάδια και τον ελεύθερο αέρα που ανάσαινε, τραγουδήθηκε όσο κανένας άλλος από τη δημοτική μούσα. Έτσι, με όρθιο κεφάλι πέρασε στο παρελθόν, αφήνοντάς μας μνήμη νοσταλγίας και ευγνωμοσύνης. Τέλος, κλείνω με τον Γάλλο Πουκεβίλ, που στις αρχές του 19ου αιώνα αντίκρισε κοπάδια από τη Σαμαρίνα και τα άλλα πυνδικά βλαχοχώρια να ροβολάνε για τα χυμαδιά της Θεσσαλίας. Τα κοπάδια, γράφει, κατεβαίνουν κυματιστές φάλαγγες στις πλαγιές των βουνών. Ο ήχος από τα κουδούνια των τράγων και των κρυαριών, τα βελάσματα, ανακατεύονται με τις φωνές των τσομπαναρέων. Γέροντες, έφηβοι, άντρες, κορίτσια, μανάδες φορτωμένες στο λίκνο του μωρού, βαδίζουν ανάμεσα στα οικιακά ζώα, σε άλογα ρωμαλαία και μουλάρια φορτωμένα με τις αποσκευές. Πάνω στα φορτώματα λαλούν οι πετινοί, τα ορολόγια των χωρικών. Όλοι αστράφτουν από υγεία. Στα μάτια τους λάμπει ελπίδα για αυθονία και καλοχρονιά στα χυμαδιά τους. Αν δεν είχαν τόσο ειρηνική όψη, θα νόμιζες πως βρίσκεσαι μπροστά σε φυλές που ξεχύνονται κάποιον καιρό από το βορρά, σαρώνοντας κάθε τι στο δρόμο τους. Ευχαριστώ.
Ευχαριστούμε τον καθηγητή Μπουσμπούκη για τόσα όσα αναλυτικά μας παρουσίασε για τα τσελιγκάτα. Σας πήρα και λίγο χρόνο βέβαια. Δεν πειράζει, ήσασταν αναλυτικότατος όμως και ακούγεται ευχάριστα στα αυτιά μας, αυτά τουλάχιστον στα δικά μου.